θα έρθουμε. Τους αγαπημένους μου παλέμαχους. Εθνική Μεικτή Παλεμάχων, Αντώνης Καρπούζας και όλα τα παιδιά. Και Εσίδης, Βονόβας, Γεωργιάδης, Ιβάνο Ρούφε και Κατσάς. Coach. Θα πω μια καλησπέρα και νομίζω ότι η εκδήλωση αυτή είναι όμορφη εκδήλωση μας. Έκανε και συγκινηθήκαμε πραγματικά. Στο πρώτο μέρος λιγάκι δακρύσαμε, να σας πω λίγο την αλήθεια. Έχουμε περάσει ο καθένας μας και κάτι διαφορετικό στη ζωή μας. Εγώ έκανα αναγείο μέσα από καρκίνο και γι' αυτό στηρίζω αυτή την προσπάθεια της Εθνικής Μεικτής Παλεμάχων που έχουμε ξεκινήσει. Έχουμε κάνει 183 παιχνίδια για φιλανθρωπικούς και κοινωνικούς σκοπούς. Πάντα είμαστε παρόντες και μέσα στα γήπεδα και έξω από τα γήπεδα με τη βοήθεια όλων αυτών των αστέρων εδώ που έχουν παίξει σε υψηλό επίπεδο και πραγματικά κάθε φορά που τους ζητάω να είναι παρόντες και να στηρίζουν αυτές τις δράσεις. Χαίρομαι ειλικρινά που σήμερα ήμασταν όλοι εδώ μαζί, περάσαμε μια καταπληκτική βραδιά και πραγματικά η Μαρία Γραπίδου κάνει πάρα πολύ όμορφο. Επίσης, ο φίλος μου Χρήστος ο Πατραζιώτης, ο οποίος στηρίζει όλους τους παλέμαχους και μας δίνει και μας βοηθάει. Πραγματικά είναι ένας υπέροχος άνθρωπος και είναι πάντα δίπλα μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την βραδιά αυτή, είναι συγκινητική. Να πούμε ότι οι παλέμαχοι παίζουν ακόμα ποδόσφαιρο, έτσι. Μην νομίζετε, μην τους βλέπετε έτσι. Παίζουν ποδόσφαιρο και κάθε φορά που θα παίξουν εθνικό, βοηθάνε, εννοείται. Εδώ που βάλει στήσιμο να μάθουν εμένα, που δεν ξέρω καν πώς χλωτσάνε την μπάλα. Δεν μου είπατε να μάθετε. Και βλέπετε πόσο Λοιπόν, οι παλέμαχοι που παίζουν τώρα μου αφιερούν και τα κόρη, εντάξει, για να τις διέλυσεις εσύ. Και βλέπω πόσες είναι κάθονται πίσω, ενώ πρέπει να είναι μπροστά αυτοί οι άνθρωποι που είναι πασίγνωστοι στο Πανελλήνιο από πολλά χρόνια και όλοι οι αγώνες κάνουν, όλοι είναι για φιλανθρωπικό σκοπό, έτσι δεν είναι? Εννοείται ότι είναι για φιλανθρωπικό σκοπό και να πω και κάτι άλλο. Αυτοί οι άνθρωποι πάνε μπροστά μόνο για να βοηθήσουν. Είναι τόσο ταπεινοί, είναι τόσο πειθαρχημένοι ως πρωταθλητές που ήταν στη ζωή τους, που δεν μου έχει κάνει εντύπωση. Δηλαδή χαμηλό τόνο, ντρέπονται, οικογενειάρχες, έτσι, γιατί πρέπει να τα λέμε και αυτά. Εμείς αγαπάμε την οικογένεια, στηρίζουμε την οικογένεια και όλοι αυτοί δεν κοιτάξτε τους κάνονται, σαν μικρά παιδάκια. Είναι σπουδαίοι. Εγώ καμιά φορά φωνάζω στον Αντώνη για τον αγαπώ και είναι φίλος μου και φωνάζω εδώ πέρα και μετά λέω, μα είναι δυνατόν να μιλάω σε ένα θρύλο και εγώ να του φωνάζω έτσι λες και είναι ο γιος μου. Έτσι το βλέπω, σαν το γιο μου, γιατί όλοι τους έχουν καρδιά μικρού παιδιού. Και θα σας αγαπάμε και μια ζωή θα σας θυμούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ζητήσω από τον Παναγιώτο Γελεσίδη να σας κάνει ένα χαιρετισμό. Πραγματικά είναι τεράστιος, είναι ένας γίγαντας του ελληνικού ποδοσφαίρου. Νίκησε το θάνατο. Ο Λιντάρη, του Τρίπου. Μεγάλη μας τιμή που παραβρεθήκαμε σήμερα εδώ, στη φίλη μας. Είμαστε πολύ ευαίσθητοι εμείς οι παλεμάχοι και πάντα όταν μας καλούν σε τέτοιες εκδηλώσεις δηλώνουμε παρόν. Εάν γνωρίζετε, που νομίζω ότι ήταν πολύ γνωστό, πέρασα μία περιπέτεια μεγάλη με το COVID. Όλοι με θεωρήσαν τελειωμένο, αλλά η πίστη προς το Θεό με έκανε αυτή τη στιγμή να είμαι κοντά σας. Έκανα τη μεγαλύτερη απόκριση της ζωής μου που στάθηκα στη ζωή. Ευχαριστώ όλους τους γιατρούς γιατί διαμέσου του Θεού με κάναμε καλά και σας δίνω μία ευχή. Να είστε πατήπλοι στην υγεία σας και πάμπτωχοι στον χώρο. Καλές γιορτές. Ανδρέα Μπονόμα να σας πει επίσης ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα και από εμένα. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση στην εταιρεία Γραπίδου. Είναι χαρά και τιμή που παρευρισκόμαστε σε τέτοιες εκδηλώσεις. Οι παλέμαχοι είμαστε αρρωγοί σε τέτοιες προσκλήσεις, γιατί θέλουμε να είμαστε κοντά στον συνάνθρωπο. Είναι η παρακαταθήκη, η αγάπη και ο σεβασμός που μας έχει δώσει το ποδόσφαιρο.
αισθανόμαστε τόσο υπέροχα και για εσάς που παρευρεθήκατε σε αυτή την ωραία εκδήλωση και τιμήσατε αυτά τα παιδιά που περνάνε και είναι κοντά, πρέπει να είμαστε κοντά εμείς δίπλα σε αυτά τα παιδιά, ώστε να μπορέσουν να μπουν στην κοινωνία, στην κανονικότητα. Εύχομαι καλές γιορτές και σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Ένα τελευταίο χαιρετισμό από τον Δαμηνό Άσο, τον φίλο μας εδώ, τον Αντώνη Καλαβασίλη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνετε αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, βρισκόμαστε. Θα ήθελα να πω ότι όλα τα παιδιά αυτούς που είδαμε σήμερα είναι άτομοι της κανονικότητας και δεν διαφέρουν από εμάς όλους. Θέλω να πω καλές γιορτές να έχετε και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση και καλές γιορτές όλους. Να παραμείνουμε λίγο στο ποδόσφαιρο και να πούμε σε ένα διαφορετικό ποδόσφαιρο. Είναι μαζί μας ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Ποδοσφαίρου με Πατερίτσες, ο κ. Παναγιώτης Καδάς. Παρακαλώ, κύριε Καδά. Εγώ θα ήθελα να πω ότι ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια για την εκδήλωση, σε εσάς και σε όλους τους συντονιστές της εκδήλωσης. Και πιστεύω να υπάρχουν κάποιοι που να σας μιμηθούν. Εμείς ευχαριστούμε για όλα αυτά που κάνετε για την Ελλάδα, γιατί πραγματικά τα παιδιά που έχουν αναπηρία, και το ξέρω γιατί κάνω παρέα με αυτά τα παιδιά. Εγώ τους θεωρώ ότι είναι σαν και εμάς, έτσι. Για μένα όλοι είμαστε δύναμη. Το έχουμε ξαναπεί αυτό, Παναγιώτη. Ναι, το έχουμε συζητήσει όλοι και για μένα είμαστε δύναμη, αλλά εφόσον κυκλοφορούμε στους δρόμους, είμαστε κίνηση. Μας φέρνετε πολλά μετάλλια που ο κόσμος δεν τα ξέρει. Πρέπει λίγο το κράτος να φροντίσει, να μεριμνήσει, να μαθευτούν αυτά. Θα σας μιλήσω για την εθνική ομάδα και για την Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου Ατόμων με Ακροτηριασμό. Είναι μια προσπάθεια που ξεκίνησε το 2016. Το 2023 τώρα πήραμε την αθλητική αναγνώριση από την Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Παρ' όλα αυτά έχουμε λάβει μέρος σε 2 Euro, το 2017 στην Κωνσταντινούπολη. Μεταξύ 16 ομάδων πήραμε την 11η θέση. Το 2021 στην Κρακοβία μεταξύ 16 ομάδων βγήκαμε ένατη. Συμμετείχαμε τώρα, είμαστε σαν Ελλάδα στο τρίτο κλουμπ δυναμικότητος στην Ευρώπη. Έγινε το Nations League τον Οκτώβριο που μας πέρασε. Ήμασταν πρώτοι, τερματίσαμε τέταρτη, είχαμε μια κάμψη. Τρίτη στις 5 ομάδες. Συνεχίζουμε πάλι στο τρίτο κλουμπ, αλλά πήραμε την πρόκριση και συνεχίζουμε τον Ιούνιο, τέλη Μαΐου, αρχές Ιουνίου για το Euro που θα γίνει στη Γαλλία. Θα είναι το Euro του 2024. Παράλληλα υπάρχουν και ομάδες που κλαμπς τα λεγόμενα που συμμετέχουν στην Ομοσπονδία. Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχουμε 3 κλαμπς, είναι η Καστελάνη στη Μεταμόρφωση, ο Παναθηναϊκός Αμαία και είναι και ο Ηρώδικος από την Κομοτηνή. Στην Ευρώπη αυτό το άθλημα αναπτύσσεται και καλλιεργείται σε 19 χώρες, στον κόσμο σε 73. Στην Ομοσπονδία είμαστε μέλη και στην Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία και στην Παγκόσμια και εμείς συμμετέχουμε σε επιτροπές της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας. Ευχαριστώ, καλή επιτυχία σε όλα όσα κάνετε και να γίνει λίγο πιο γνωστό και στον κόσμο, γιατί όντως φαίνεται διακρίσεις στην Ελλάδα μας. Προσπαθούμε. Η πρώτη διάκριση που έχουμε πάρει είναι το βραβείο Play που λάβαμε μέρος στον Euro και δεν πήραμε ούτε μια κίτρινη κάρτα, παρόλο που τερματίσαμε ένατη. Δεν είμαστε ομάδα της γραμμής, που σημαίνει ότι θα γίνουμε σιγά σιγά, αλλά πήραμε το βραβείο Play. Ήθος. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Του χρόνου θα είστε εσείς οι τιμόμενοι καλεσμένοι. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, εσείς που είστε ποδοσφαιριστές, γνωρίζετε κάποιον ο οποίος είναι θρύλος δημοσιογραφίας, κυρίως στο ποδόσφαιρο. Είναι ένας φίλος μου που δεν τον είπα πριν, γιατί ήθελα να σας κάνω μια έκπληξη. Μας έχει ένα πολύ μεγάλο λόγο σήμερα. Είναι ο Γιάννης Μαυρόπουλος. Σε παρακαλώ πολύ, Γιάννη, να έρθεις εδώ και να μας πεις τι έχεις φέρει σήμερα εδώ. Συγχαρητήρια και ένα μεγάλο μπράβο στη Μαρία, στον Χρήστο, στη Βούλα για αυτή την πρωτοβουλία που ελπίζω δοθήσει της ευκαιρίας που είναι και η μέρα των ατόμων με αναπηρία να είναι η αρχή για όλους εμάς να δείξουμε περισσότερο σεβασμό, περισσότερη αλληλεγγύη και περισσότερη αγάπη σε κάποιους ανθρώπους μας που για κάποιους λόγους τα έφερε έτσι η ζωή να υπάρχουν δίπλα μας με μια διαφορετικότητα.
Επί της ουσίας είμαστε όλοι ίσοι, ισοδύναμοι και νομίζω ότι αξίζει να δείξουμε περισσότερο σεβασμό και αλληλεγγύη. Όσον αφορά το δώρο, δεν είναι δικό μου, απλά εγώ το προλογώ. Και τι θα προλογίσω, μια αξιέπαινη πράξη ενός ανθρώπου ο οποίος είναι επαγγελματίας, βοηθός διαιτητή, επόπτη δηλαδή, στη Super League 2 και στη Super League 1, φέτος είναι στη Super League 2. Ελπίζουμε ότι σύντομα θα ξαναεπιστρέψει εκεί. Ο Δημήτρης ο Παγωτζής, με τον οποίο ήμασταν για αρκετά χρόνια παρέα με το συγχωρεμένο πριν από λίγο καιρό τον Βαγγέλη του Οξυδέα, σε έναν άλλο φιλανθρωπικό σύλλογο, από το μετερίζει του, με δικά του έξοδα, εγώ τον παρουσιάζω, αγόρασε και μας προσφέρει ένα μικρό αμαξίδιο για να το κάνουμε δώρο, που φυσικά πρέπει να το χειροκροτήσουμε και να το συγχαρούμε. Ελπίζω ότι θα δοθεί ευκαιρία να συνεχίσουμε το έργο του Βαγγέλη του Οξυδέα μαζί. Δημήτρη. Να το φέρω, βέβαια. Δημήτρη, θα μας πεις δύο λόγια. Πρωτοβουλία δική σου, Εγώ με τη σειρά μου θέλω να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μου κάνετε. Να ξέρετε ότι έχω μια φράση πάντα μέσα στην καρδιά μου. Θα σας τη πω τώρα και με ακολουθάει πάντα. Είναι καινούργιο και αμετακίνηση στο προβλέπετε με τις αναρχίδες. Η χαρά του να δίνεις είναι μεγαλύτερη από τη χαρά του να παίρνεις. Αυτό έχει μεγάλη σημασία να το σκεφτείτε και στο αυτό το λέω. Μόλις ήρθε εδώ και ο κύριος Χρήστος Πανταζώνας, που μας είχε δώσει τα ρούχα, ήρθε στην καλύτερη στιγμή, Χριστό. Μάλιστα, και ο κύριος Ψυχίδης μας έκανε την τιμή να έρθει. Είναι εκλεγμένος νομοτικός σύμβουλος στην Καλυθέα. Έκανε την άνθρωποι γιατί άλλαξε ο δήμαρχός μας, καινούργια πρόσωπα, οι οποίοι είναι άνθρωποι που αγαπούν το συμπολίτη και βοηθούν, έτσι δεν είναι, κύριε Ψυχίδη? Ωραία. Ήρθατε λοιπόν στην καλύτερη στιγμή όταν μας χάρισαν εδώ ένα αμαξίδιο, το οποίο θα πάει στην ομάδα των παιδιών που είναι τις συμπασκές σε αμαξίδιο. Εντάξει, Βασίλη μου, θα το χαρίσουμε σε ένα από τα παιδιά που έχει ανάγκη ή σε ένα καινούργιο αθλητή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους σας. Εύχομαι πάντα να δίνετε από την καρδιά σας και υγεία σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν θα φύγετε γιατί μετά το θεατρικό ακολουθούν οι βραβεύσεις σας. Μια ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βασιλιά, δεν πήρες το αμαξίδι, πρέπει να σκύψω εγώ που με